εντυπωσιακό φαίνεται, άλλο τόσο δύσκολο. Ή μήπως όχι? Θα έλεγα όχι. Υπομονή χρειάζεται, δύσκολο δεν θα το λέγα. Εσύ πόσα χρόνια κάνεις kitesurf? 16. 16 πρέπει να σου μωρό για να ξεκίνησες. Φαντάζομαι ότι πριν 16 χρόνια στην Κύπρο τουλάχιστον, δεν θυμούμαι εγώ να είσαι kitesurf. Εντάξει, δεν υπήρχε κάτι σε σχέση με το kite. Ήταν λίγο δύσκολο αρχικά η μορφή, γιατί ήταν και όταν ξεκίνησε το σπορτ, σαν σπορτ τέλος πάντων. Αλλά εντάξει, ναι, υπήρχε κάπως. Εσύ πού το ανακάλυψες, καταρχήν από πού είσαι? Από Λάρνακα. Από Λάρνακα. Στη Λάρνακα πριν 16 χρόνια ήξερε ο κόσμος για το kitesurf. Εσύ πού το ήβρες, πώς αποφάσισες να ασχοληθείς? Βασικά πριν να ξεκινήσω το kite είχα ξεκινήσει paraglide, το αλεξίπτωτο πλαγιάς που λέμε, το παραπέντε. Ναι. Οπότε είχα μια γνώση του αετού, δηλαδή το αλεξίπτωτο του αέρα. Οπότε μια φάση έκατσε στα χέρια μου έναν περιοδικό με μια ωραία φιγούρα και ήταν για το kitesurfing. Οπότε το έψαξα, ανακάλυψα τι ήταν, ήβρα μέσω γνωστούς μου windsurfers που τους είπα ότι ήθελα να κάνω αυτό το πράγμα που δεν ξέρω τι είναι. Γνώρισα έναν τουρίστα, πήρα τον πρώτο μου εξοπλισμό μέσω μιου τουρίστα. Από πού ήταν ο τουρίστας? Αγγλία. Από Αγγλία. Οπότε βασικά είναι αγγλική εισαγωγή το kitesurf στην Κύπρο, τουλάχιστον για σένα. Ναι, τουλάχιστον για μένα ναι, αλλά δυστυχώς ούτε αυτός ήξερε από kitesurf, οπότε έπρεπε να ψάξω στο διαδίκτυο και καταλαβαίνεις τον καιρό του 2000 ούτε Google ούτε τίποτε δεν είχε, ήταν τον dial-up, οπότε ήταν λίγο δύσκολη η έβρεση του kitesurf. Όμως πείσμωσες γιατί το ήθελες πολύ. Γιατί μου άρεσε, ναι. Και από χόμπι πώς έγινε επάγγελμα? Απλά ο ένας φίλος του άλλου δείξε μου, θέλω να μάθω, μπλα μπλα μπλα. Είσαι ο ένας φίλος, ο άλλος φίλος, ξαφνικά άρχισα να κάνω μαθήματα χωρίς να το καταλάβω. Και η επιλογή του κοιτίου ως παραλία για να γίνει η σχολή, πώς επιλέγηκε? Αυτό είναι γεωγραφικά η φάση της Κύπρου τέλος πάντων. Στην Κύπρο έχουμε κάποιους αέριες, οποίοι είναι καλοκαιρινοί αέριες να το πω έτσι. Δηλαδή ξεκινούσαν τον Μάη με Οκτώβρη, είναι τούτοι οι μήνες, οι θερμικοί αέριες που έχουμε στην Κύπρο. Και συνήθως τούτη η περιοχή δαμέ, δηλαδή Μαζωτό, Σκήτη, Περβόγια, είναι ο οποίο χτυπά πολύ ο αέρας. Οι Κύπροι επιλέγουν να μάθουν kitesurf, καταρχήν ξέρουν τι είναι, το επιδιώκουν? Τα τελευταία χρόνια ναι, δηλαδή μπορώ να πω ότι άρχισε και μπαίνει πλέον μες στη ζωή του Κυπρέου ότι ακούεται, δηλαδή πολυνίσκει ο Κύπριος πληθυσμός που κάνει kite, οπότε αν ακούεται, δηλαδή γνωστός του γνωστού, άρχισε και ακούστηκε, δεν μπορώ να πω ότι ακούστηκε όσον έπρεπε, αλλά όντως ναι, άρχισε να ακούεται, έχει και πολλούς Κυπρέους που ξεκινούσε. Είναι εύκολο να μάθει κάποιος? Για να σας πω το εύκολο τι πάει να πω, ότι στα μαθήματα τα οποία κάνουμε εμείς δαμέ είναι ένα δεκάωρο, στο δεκάωρο κάποιος γεννήσκεται ανεξάρτητος. Θα ήθελα να δοκιμάσω, η αλήθεια είναι όμως ότι φοβάμαι. Ο αέρας είναι αρκετά δυνατός για μένα και δεν έχω 10 ώρες να μάθω μέχρι να γίνω ανεξάρτητη. Θα ήθελα όμως να σας ξανααπολαύσω στο νερό και ελπίζω σε κάποια φάση να τα καταφέρω να το τολμήσω.